Τώρα τι λέει? Record. Τραβάει. Ναι, φύγε τώρα. Πρόσεχε μόνο. Μια τέτοια, Φύγε. Άντε φύγε ο κόρος μου. Βλέπουμε τον Αντρέα να κατεβαίνει σιγά σιγά. Σταμάτα. Είδαμε τον Αντρέα. Φοβερό. Γύρω στα 2.50-2.60. Βλέπουμε τη σκάλα πρίνο. Βλέπουμε τον Αντρέα να έρχεται, κυρίες και κύριοι. Αντρέα, πρώτες εντυπώσεις από το Ζήτα. Πόσο έπιασες? 2.72. Πρόσεχε μόνο. Το Ζήτα, το εργαλείο. Καλό, Ναι ρε, πολύ θα πέρασες. Φοβερό, κάτσε να το κάνουμε. Κάτσε να το... Πολύ ωραίο, ευχαριστημένος. Μπόμπα. Τα καταδικάσω εσύ. Άντε κλείστε τώρα. Πώς λέει τώρα, πατάω πάλι εδώ, Ναι.